Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποιοι άνθρωποι μοιάζουν να επαναλαμβάνουν τα ίδια λάθη ξανά και ξανά? Γιατί οι ίδιες απογοητεύσεις επιστρέφουν με διαφορετικά πρόσωπα? Γιατί ορισμένοι φόβοι σε ακολουθούν για χρόνια, ακόμη και όταν αλλάζουν οι συνθήκες της ζωής σου? Οι περισσότεροι από εμάς πιστεύουμε ότι η πραγματικότητα είναι κάτι που συμβαίνει έξω από εμάς. Ότι η ζωή είναι μια ακολουθία γεγονότων που απλώς μας βρίσκουν στον δρόμο τους. Όμως πριν από περίπου 50 χρόνια, μια παράξενη φωνή εμφανίστηκε μέσα από τα βιβλία μιας συγγραφέως ονόματι Jane Roberts και πρότεινε κάτι εντελώς διαφορετικό. Μια ιδέα τόσο τολμηρή, ώστε άλλοι τη θεώρησαν επαναστατική και άλλοι εντελώς παράλογη. Η φωνή αυτή ονομαζόταν Seth και ο Seth ισχυριζόταν ότι η πραγματικότητα που βιώνεις δεν είναι απλώς κάτι που σου συμβαίνει. Είναι κάτι στο οποίο συμμετέχεις, ότι οι βαθύτερες πεποιθήσεις σου, ακόμη και εκείνες που δεν γνωρίζεις ότι έχεις, επηρεάζουν τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο, τις επιλογές που κάνεις και ίσως ακόμη και τα γεγονότα που εμφανίζονται στη ζωή σου. Και αν η πραγματικότητα δεν είναι τόσο αντικειμενική όσο νομίζεις, και αν ο κόσμος που βλέπεις είναι, σε κάποιο βαθμό, ένας καθρέφτης του κόσμου που κουβαλάς μέσα σου. Σήμερα δεν θα προσπαθήσουμε να αποδείξουμε αν ο Σεθ είχε δίκιο ή άδικο. Θα εξερευνήσουμε κάτι πιο ενδιαφέρον. Την πιθανότητα ότι πολλές από τις βεβαιότητες που αποκαλείς πραγματικότητα μπορεί να είναι απλώς πεποιθήσεις που ξέχασες ότι κάποτε επέλεξες να πιστέψεις. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο Κοσμικό Φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 ευρώ και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει μια υπόθεση που σχεδόν όλοι κάνουμε, χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Πιστεύουμε ότι βλέπουμε τον κόσμο όπως πραγματικά είναι. Πιστεύουμε ότι οι εμπειρίες μας είναι μια αντικειμενική καταγραφή της πραγματικότητας. Ότι τα γεγονότα συμβαίνουν έξω από εμάς και εμείς απλώς τα παρατηρούμε, σαν θεατές σε μια ιστορία που γράφεται χωρίς τη συμμετοχή μας. Αλλά ο Σεθ προτείνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Υποστηρίζει ότι δεν βιώνουμε τον κόσμο άμεσα. Βιώνουμε την ερμηνεία που δίνουμε στον κόσμο. Βιώνουμε τις πεποιθήσεις, τις προσδοκίες και τις βαθύτερες υποθέσεις που κουβαλάμε μέσα μας. Σκέψου δύο ανθρώπους που αντιμετωπίζουν ακριβώς το ίδιο γεγονός. Χάνουν την ίδια δουλειά. Ο ένας το βλέπει ως απόδειξη ότι η ζωή είναι άδικη και ότι το μέλλον του καταρρέει. Ο άλλος το βλέπει ως μια ευκαιρία να αλλάξει πορεία και να ξεκινήσει κάτι νέο. Το γεγονός είναι το ίδιο, η πραγματικότητα όμως που βιώνουν είναι εντελώς διαφορετική. Τι είναι αυτό που αλλάζει? Ο Σεθ θα έλεγε ότι αλλάζουν οι πεποιθήσεις μέσα από τις οποίες ερμηνεύουν το γεγονός. Αυτή η ιδέα δεν είναι τόσο ξένη όσο ακούγεται. Οι στοικοί φιλόσοφοι έλεγαν εδώ και χιλιάδες χρόνια ότι δεν μας αναστατώνουν τα πράγματα, αλλά η άποψή μας για αυτά. Και ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι μεγάλο μέρος αυτού που ονομάζουμε πραγματικότητα είναι στην ουσία μια προβολή του εσωτερικού μας κόσμου. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε ίσως η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση να μην είναι ότι ο κόσμος μας εξαπατά. Ίσως η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση είναι ότι νομίζουμε πως βλέπουμε τον κόσμο καθαρά, ενώ στην πραγματικότητα κοιτάζουμε μέσα από αόρατους φακούς που φοράμε από τότε που θυμόμαστε τον εαυτό μας. Και το πιο παράξενο είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν ποτέ ότι αυτοί οι φακοί υπάρχουν. Αν η πραγματικότητα που βιώνουμε περνά μέσα από τις πεποιθήσεις μας, τότε γεννιέται ένα σημαντικό ερώτημα. Ποιες είναι αυτές οι πεποιθήσεις? Το παράξενο είναι ότι οι πιο ισχυρές από αυτές σπάνια είναι συνειδητές. Δεν τις επαναλαμβάνουμε κάθε πρωί μπροστά στον καθρέφτη. Δεν τις γράφουμε σε χαρτί. Συχνά δεν γνωρίζουμε καν ότι υπάρχουν. Κι όμως, σύμφωνα με τον Σεθ,
Αυτές οι αόρατες πεποιθήσεις λειτουργούν σαν ένα εσωτερικό λογισμικό που τρέχει αδιάκοπα στο παρασκήνιο της ζωής μας. Καθορίζουν τι προσέχουμε, τι αγνοούμε, τι περιμένουμε και τελικά τι θεωρούμε δυνατό ή αδύνατο. Ίσως κάπου βαθιά μέσα σου να υπάρχει η πεποίθηση ότι δεν αξίζεις την αγάπη. Ίσως να πιστεύεις ότι οι άνθρωποι πάντα πληγώνουν. Ίσως να έχεις μάθει ότι η ζωή είναι ένας αδιάκοπος αγώνας ή ότι η αυθονία και η ευτυχία είναι προνόμιο των άλλων. Αυτές οι ιδέες δεν μένουν κλειδωμένες στο μυαλό. Αναζητούν διαρκώς αποδείξεις ότι είναι αληθινές. Σαν αόρατοι μαγνήτες, έλκουν την προσοχή μας προς γεγονότα που τις επιβεβαιώνουν και μας κάνουν να αγνοούμε όσα τις διαψεύδουν. Ο Σεθ υποστηρίζει ότι με αυτόν τον τρόπο η ζωή αρχίζει να οργανώνεται γύρω από τις πεποιθήσεις μας. Όχι επειδή κάποια μυστηριώδης δύναμη συνομωτεί υπέρ ή εναντίον μας, αλλά επειδή εμείς οι ίδιοι ερμηνεύουμε τον κόσμο μέσα από αυτές. Είναι σαν να φοράς γυαλιά με χρωματιστούς φακούς από την ημέρα που γεννήθηκες. Με τον καιρό ξεχνάς ότι τα φοράς. Ξεχνάς ότι υπάρχει φίλτρο ανάμεσα σε εσένα και στον κόσμο. Και τότε αρχίζεις να πιστεύεις ότι ο κόσμος έχει πραγματικά το χρώμα των φακών. Ίσως λοιπόν η πιο σημαντική ανακάλυψη να μην είναι να αλλάξεις τη ζωή σου. Ίσως να είναι να ανακαλύψεις πρώτα τις αόρατες πεποιθήσεις που τη δημιουργούν. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί ορισμένα μοτίβα μοιάζουν να επιστρέφουν ξανά και ξανά στη ζωή σου? Άλλοι άνθρωποι, άλλες συνθήκες, άλλες πόλεις ίσως. Κι όμως το ίδιο συναίσθημα, η ίδια απογοήτευση, η ίδια σύγκρουση που εμφανίζεται με διαφορετικό πρόσωπο. Ίσως πρόκειται για σχέσεις που ξεκινούν με ενθουσιασμό και καταλήγουν πάντα με τον ίδιο τρόπο. Ίσως για ανθρώπους που σε απορρίπτουν. Ίσως για καταστάσεις που σε κάνουν να νιώθεις αόρατος, ανεπαρκής ή παγιδευμένος. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι πρόκειται για κακή τύχη, για σύμπτωση, για ένα άδικο παιχνίδι της ζωής. Ο Σεθ όμως προτείνει μια διαφορετική ερμηνεία. Ίσως η ζωή να μην σε τιμωρεί, ίσως να σε καθρεφτίζει, ίσως αυτά τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα να μην εμφανίζονται επειδή το σύμπαν έχει κάτι εναντίον σου, αλλά επειδή υπάρχει κάτι μέσα σου που ζητά να γίνει συνειδητό, κάτι που ακόμα δεν έχεις δει, κάτι που εξακολουθεί να λειτουργεί στο σκοτάδι. Εδώ η σκέψη του Σεθ συναντά με έναν παράξενο τρόπο τη σκέψη του Καρλ Ιούγκ. Ο Ιούγκ πίστευε ότι όλοι κουβαλάμε μια σκιά πλευρές του εαυτού μας που έχουμε απορρίψει, φοβηθεί ή αγνοήσει. Και όσο αυτές οι πλευρές παραμένουν ασυνείδητες, συνεχίζουν να εμφανίζονται στον εξωτερικό κόσμο μέσω προβολών και επαναλαμβανόμενων εμπειριών. Με άλλα λόγια, αυτό που αρνείσαι να δεις μέσα σου, συχνά επιστρέφει μεταμφιεσμένο ως πρόβλημα έξω σου. Ίσως λοιπόν η ερώτηση να μην είναι «γιατί μου συμβαίνει αυτό ξανά?» Ίσως η σωστή ερώτηση να είναι «τι προσπαθεί να μου δείξει αυτό το μοτίβο που εξακολουθώ να μην βλέπω?» Γιατί σύμφωνα με τον Σεθ, το μάθημα δεν επιστρέφει για να σε βασανίσει, επιστρέφει μέχρι να το αναγνωρίσεις. Από μικροί μαθαίνουμε να αντιμετωπίζουμε τη φαντασία σαν κάτι δευτερεύον, σαν ένα παιχνίδι του μυαλού. Κάτι ευχάριστο ίσως, αλλά όχι πραγματικά σημαντικό. Η πραγματική ζωή, μας λένε, βρίσκεται έξω από τη φαντασία. Ο Σεθ διαφωνεί ριζικά. Σύμφωνα με εκείνον, η φαντασία δεν είναι ένας χώρος απόδρασης από την πραγματικότητα. Είναι ένας από τους μηχανισμούς μέσα από τους οποίους η πραγματικότητα διαμορφώνεται. Και εδώ βρίσκεται ίσως μία από τις πιο τολμηρές ιδέες του βιβλίου. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι χρησιμοποιούν τη φαντασία μόνο όταν ονειροπολούν. Στην πραγματικότητα όμως τη χρησιμοποιούν συνεχώς. Απλώς δεν το αντιλαμβάνονται. Φαντάζονται τι μπορεί να πάει στραβά πριν από μία σημαντική συνάντηση, φαντάζονται την απόρριψη πριν καν μιλήσουν, φαντάζονται την αποτυχία πριν επιχειρήσουν κάτι καινούριο, δημιουργούν νοητικά σενάρια φόβου ξανά και ξανά και έπειτα απορούν γιατί διστάζουν, γιατί κρύβονται, γιατί δεν τολμούν.
Ο Σεθ υποστηρίζει ότι όλοι κάνουμε manifest κάθε μέρα. Όχι απαραίτητα με τον τρόπο που παρουσιάζεται συχνά στα κοινωνικά δίκτυα, αλλά με έναν πολύ πιο γήινο και ψυχολογικό τρόπο. Η φαντασία επηρεάζει τις προσδοκίες μας. Οι προσδοκίες επηρεάζουν τις αποφάσεις μας. Οι αποφάσεις επηρεάζουν τη συμπεριφορά μας. Και η συμπεριφορά μας επηρεάζει τα αποτελέσματα που παράγουμε στη ζωή μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορείς να σκεφτείς μία Φεράρι και να εμφανιστεί έξω από το σπίτι σου. Σημαίνει όμως ότι η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου και για το μέλλον σου επηρεάζει βαθιά τον τρόπο με τον οποίο ζεις. Ίσως λοιπόν η πραγματική δύναμη της φαντασίας να μην είναι ότι δημιουργεί θαύματα. Ίσως η πραγματική της δύναμη να είναι ότι δημιουργεί τον άνθρωπο που θα τολμήσει να τα αναζητήσει. Αν σταματούσες για μία στιγμή και άκουγες προσεκτικά τη σκέψη σου, ίσως να ανακάλυπτες κάτι παράξενο. Υπάρχει μια φωνή που μιλά σχεδόν ασταμάτητα μέσα σου. Σχολιάζει, κρίνει, προβλέπει, ερμηνεύει και τις περισσότερες φορές δεν δίνεις καν σημασία στην παρουσία της. Όμως σύμφωνα με τον Σεθ, πολλές από τις συζητήσεις που καθορίζουν τη ζωή σου δεν γίνονται με άλλους ανθρώπους. Γίνονται μέσα σου. Είναι οι φράσεις που επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά, συχνά χωρίς να τις αμφισβητείς. Δεν μπορώ. Δεν είμαι αρκετός. Δεν είμαι έτοιμος. Θα αποτύχω. Δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Στην αρχή μοιάζουν απλώς με σκέψεις, με μικρές εσωτερικές παρατηρήσεις που έρχονται και φεύγουν. Με τον καιρό όμως αρχίζουν να μετατρέπονται σε πεποιθήσεις. Και οι πεποιθήσεις γίνονται ο φακός μέσα από τον οποίο βλέπεις τον εαυτό σου και τον κόσμο. Ο Σεθ παρατηρεί ότι αυτός ο εσωτερικός διάλογος τείνει να γίνεται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Όχι επειδή κάποια αόρατη δύναμη αποφασίζει να σε τιμωρήσει, αλλά επειδή αρχίζεις να ζεις σύμφωνα με αυτά που λες στον εαυτό σου. Αν πιστεύεις ότι θα αποτύχεις, διστάζεις να προσπαθήσεις. Αν πιστεύεις ότι δεν αξίζεις, δυσκολεύεσαι να δεχτείς την αγάπη ή την επιτυχία όταν εμφανίζονται. Αν πιστεύεις ότι ο κόσμος είναι εχθρικός, θα βλέπεις απειλές ακόμη και εκεί όπου δεν υπάρχουν. Σιγά σιγά η ζωή αρχίζει να παίρνει το σχήμα των λέξεων που επαναλαμβάνονται μέσα σου. Γι' αυτό ίσως η πιο σημαντική συζήτηση της ζωής σου να μην είναι αυτή που θα κάνεις με έναν δάσκαλο, έναν φίλο ή έναν σύντροφο. Ίσως να είναι αυτή που κάνεις κάθε μέρα με τον ίδιο σου τον εαυτό. Γιατί από αυτήν τη συζήτηση γεννιέται ο κόσμος που πιστεύεις ότι είναι δυνατόν να ζήσεις. Εδώ φτάνουμε ίσως στο πιο δύσκολο και συχνά παρεξηγημένο σημείο ολόκληρου του βιβλίου. Όταν ο Σεθ μιλά για τη δημιουργία της προσωπικής πραγματικότητας, πολλοί βιάζονται να συμπεράνουν ότι υποστηρίζει πως ελέγχουμε τα πάντα. Ότι κάθε γεγονός είναι αποτέλεσμα της σκέψης μας. Ότι κάθε δυσκολία, κάθε απώλεια ή κάθε τραγωδία είναι αποκλειστικά δική μας ευθύνη. Όμως αυτή δεν είναι η ουσία της διδασκαλίας του. Ο Σεθ δεν λέει ότι φταίς για όλα όσα συμβαίνουν. Δεν λέει ότι μπορείς να ελέγξεις κάθε άνθρωπο, κάθε συγκυρία ή κάθε απρόβλεπτο γεγονός της ζωής. Ο κόσμος είναι πολύ πιο σύνθετος από αυτό. Λέει κάτι πιο λεπτό και ίσως πιο απαιτητικό. Μπορεί να μην ελέγχεις όλα όσα συμβαίνουν, αλλά συμμετέχεις στον τρόπο που τα βιώνεις, συμμετέχεις στον τρόπο που τα ερμηνεύεις, στον τρόπο που ανταποκρίνεσαι, στις αποφάσεις που παίρνεις μετά από αυτά, στο νόημα που επιλέγεις να τους δώσεις. Και αυτή η συμμετοχή έχει τεράστια δύναμη. Δύο άνθρωποι μπορεί να περάσουν την ίδια δυσκολία, ο ένας να καταρρεύσει και να πιστέψει ότι η ζωή τελείωσε, ο άλλος να ανακαλύψει μέσα από τον πόνο μια νέα κατεύθυνση, μια νέα σοφία, μια νέα εκδοχή του εαυτού του. Το γεγονός είναι κοινό, το νόημα δεν είναι. Και εδώ το έργο του Σεθ συναντά την υπαρξιακή φιλοσοφία, την ιδέα ότι η ελευθερία δεν βρίσκεται στον πλήρη έλεγχο των συνθηκών, αλλά στην ικανότητα να δημιουργείς νόημα μέσα σε αυτές. Αυτή η ελευθερία συνοδεύεται από ευθύνη.
όχι την ευθύνη της ενοχής, αλλά την ευθύνη της συμμετοχής. Γιατί τη στιγμή που πάβεις να βλέπεις τον εαυτό σου μόνο ως θύμα των γεγονότων, αρχίζεις να ανακαλύπτεις κάτι διαφορετικό. Ότι ίσως είσαι κάτι περισσότερο. Ίσως είσαι συνδημιουργός της ιστορίας που ζεις. Αν υπάρχει μία ιδέα που διαπερνά σχεδόν ολόκληρο το έργο του Σεθ, είναι αυτή. Η δύναμη βρίσκεται στο παρόν. Κι όμως οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν μεγάλο μέρος της ζωής τους μακριά από αυτό. Άλλοι ζουν μέσα στις ενοχές του παρελθόντος. Επιστρέφουν ξανά και ξανά σε λάθη, χαμένες ευκαιρίες και αποφάσεις που εύχονται να είχαν πάρει διαφορετικά. Αναπαράγουν παλιές ιστορίες σαν να μπορούν να αλλάξουν κάτι που έχει ήδη συμβεί. Άλλοι ζουν μέσα στους φόβους του μέλλοντος. Ανησυχούν για προβλήματα που δεν έχουν εμφανιστεί ακόμα. Προετοιμάζονται για καταστροφές που ίσως δεν έρθουν ποτέ. Περιμένουν τη στιγμή που θα νιώσουν επιτέλους ασφαλείς, έτοιμοι ή αρκετά δυνατοί για να ζήσουν πραγματικά. Και κάπως έτσι η ζωή κυλά ανάμεσα σε δύο φαντάσματα. Σε ένα παρελθόν που δεν υπάρχει πια και σε ένα μέλλον που δεν έχει φτάσει ακόμη. Ο Σεθ επιμένει ότι η μόνη στιγμή από την οποία μπορεί να επηρεαστεί η πραγματικότητα είναι το τώρα. Όχι αύριο. Όχι όταν λυθούν όλα τα προβλήματα. Όχι όταν αποκτήσεις περισσότερη αυτοπεποίθηση ή περισσότερες απαντήσεις. Τώρα. Γιατί μόνο τώρα μπορείς να αλλάξεις μια σκέψη. Μόνο τώρα μπορείς να αμφισβητήσεις μια πεποίθηση. Μόνο τώρα μπορείς να επιλέξεις μια διαφορετική στάση απέναντι στη ζωή. Το παρόν δεν είναι απλώς μια στιγμή ανάμεσα στο χθες και στο αύριο. Είναι το σημείο στο οποίο συναντιούνται όλα. Είναι το μοναδικό μέρος όπου η συνείδηση μπορεί να δράσει. Και ίσως γι' αυτό η αλλαγή δεν ξεκινά όταν αλλάζουν οι συνθήκες. Ίσως ξεκινά όταν αλλάζει η επίγνωση με την οποία τις βιώνεις. Γιατί όταν αλλάζει η συνείδηση που κοιτάζει τον κόσμο, αρχίζει να αλλάζει και ο κόσμος που βλέπει. Και αν τελικά η πραγματικότητα δεν είναι απλώς μια σκηνή πάνω στην οποία συμβαίνουν γεγονότα, και αν είναι ένας καθρέφτης, αυτή είναι ίσως η πιο βαθιά και ταυτόχρονα η πιο ανατρεπτική ιδέα που διαπερνά το «The nature of personal reality». Ο Σεθ μας καλεί να κοιτάξουμε τη ζωή με έναν διαφορετικό τρόπο. Όχι σαν μια σειρά από τυχαία περιστατικά, αλλά σαν μια διαρκή αντανάκλαση του εσωτερικού μας κόσμου. Και αν οι άνθρωποι που συναντάς είναι καθρέφτες, όχι επειδή είναι ίδιοι με εσένα, αλλά επειδή συχνά αποκαλύπτουν πλευρές σου που δεν έχεις ακόμα αναγνωρίσει. Και αν οι φόβοι σου είναι καθρέφτες, όχι μόνο των πραγμάτων που φοβάσαι να χάσεις, αλλά και των πεποιθήσεων που εξακολουθούν να σε περιορίζουν. Και αν οι συγκρούσεις σου είναι καθρέφτες, αντί να είναι απλώς εμπόδια, ίσως να είναι προσκλήσεις για βαθύτερη κατανόηση. Ίσως να δείχνουν ακριβώς εκείνα τα σημεία μέσα σου που ζητούν προσοχή, θεραπεία ή αποδοχή. Και τι γίνεται με τα όνειρά σου? Ο Σεθ πίστευε ότι ο εσωτερικός κόσμος επικοινωνεί συνεχώς μαζί μας μέσα από σύμβολα, εικόνες και συναισθήματα. Ίσως λοιπόν ακόμη και τα όνειρα να είναι μηνύματα από κομμάτια του εαυτού μας που προσπαθούν να γίνουν ορατά. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος είναι ψεύτικος. Δεν σημαίνει ότι οι άνθρωποι γύρω σου δεν έχουν τη δική τους πραγματικότητα ή ότι όλα περιστρέφονται γύρω από εσένα. Σημαίνει κάτι πιο όμορφο. Ότι ίσως υπάρχει μια αδιάκοπη συνομιλία ανάμεσα σε εσένα και τη ζωή. Μια συνομιλία που συμβαίνει κάθε στιγμή, μέσα από ανθρώπους, μέσα από συμπτώσεις, μέσα από δυσκολίες, μέσα από χαρές. Και ίσως η πραγματική σοφία να μην είναι να ελέγξεις αυτή τη συνομιλία, ίσως να είναι να αρχίσεις επιτέλους να την ακούς. Και κάπως έτσι επιστρέφουμε στο ερώτημα από το οποίο ξεκινήσαμε. Τι είναι τελικά η πραγματικότητα? Είναι ένας κόσμος που υπάρχει ανεξάρτητα από εμάς, αδιάφορος για τις σκέψεις, τα όνειρα και τους φόβους μας. Ή είναι κάτι πιο μυστηριώδες, κάτι που δεν δημιουργούμε ολοκληρωτικά, αλλά με το οποίο βρισκόμαστε σε μια συνεχή σχέση.
Ο Σεθ αφιέρωσε ολόκληρο το έργο του σε αυτή την ιδέα. Στην πιθανότητα ότι ο εσωτερικός και ο εξωτερικός κόσμος δεν είναι τόσο ξεχωριστοί όσο νομίζουμε. Ότι οι πεποιθήσεις μας, οι προσδοκίες μας και η συνείδησή μας συμμετέχουν ενεργά στη ζωή που βιώνουμε. Ίσως να είχε δίκιο, ίσως να είχε άδικο και ίσως τελικά αυτό να μην είναι το πιο σημαντικό. Γιατί το πραγματικό ερώτημα δεν είναι αν ο Σεθ ήταν μια αυθεντική πνευματική φωνή ή μια εξαιρετικά δημιουργική έκφραση του ανθρώπινου νου. Το πραγματικό ερώτημα είναι άλλο. Ποιες πεποιθήσεις κουβαλάς τόσο καιρό ώστε να τις αποκαλείς πραγματικότητα? Ίσως η ελευθερία να μην βρίσκεται στο να αλλάξεις ολόκληρο το σύμπαν. Ίσως να βρίσκεται στο να δεις τον εαυτό σου με νέα μάτια. Και ίσως εκείνη ακριβώς τη στιγμή να αρχίζει κάτι καινούριο. Ίσως εκεί να αρχίζει η πραγματική ελευθερία. Ίσως εκεί να αρχίζει μια νέα πραγματικότητα. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.